Καλώς ορίσατε στο cookhero.gr. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς θα φτιάξουμε ένα μπέργκερ πολύ απλό, νόστιμο, με ένα πολύ ιδιαίτερο spicy μπιφτέκι. Τοποθετούμε τον κιμά μας σε ένα μπολ που θα μπορέσουμε να το ζυμώσουμε. Ρίχνουμε το λάδι. Στη συνέχεια ρίχνουμε το κάρι, προσπαθούμε να το απλώσουμε σε όλες τις μεριές, αν και θα το ζυμώσουμε και θα πάει παντού. Συνεχίζουμε με πάπρικα. Το επόμενο μας υλικό είναι σκόρδο σε σκόνη. Και τώρα ήρθε η ώρα για το τελευταίο υλικό, το αλάτι, και ξεκινάμε το ζύμωμα. Θα πρέπει να τονίσουμε σε αυτό το σημείο ότι το ζύμωμα πρέπει να είναι καλό, ούτως ώστε τα μπαχαρικά να πάνε σε όλα τα σημεία του κιμά μας. Τέλος, για να έχουμε μια ομοιόμορφη γεύση, θα πρέπει να αφήσουμε τον κιμά για περίπου 40 λεπτά στο ψυγείο. Μετά από 40 λεπτά βγάζουμε τον κιμά και ξεκινάμε να δίνουμε σχήμα φτιάχνοντας μπιφτέκια. Εάν θέλουμε να είναι ακριβώς ίδια όλα τα μπιφτέκια, μπορούμε και να τα ζυγίσουμε. Αφού έχουμε φτιάξει όλα τα μπιφτέκια, είμαστε έτοιμοι για την ψισταριά μας. Έχουμε προθερμάνει τη σχάρα και βάζουμε τα μπιφτέκια πάνω. Όπως έχουμε πει και σε άλλο βίντεο, μέχρι να τοποθετήσουμε όλα μας τα μπιφτέκια, είναι καλό αμέσως μετά να ξεκινήσουμε σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα να γυρίζουμε. Τα πρώτα δύο γυρίσματα έχουμε πει πρέπει να είναι σύντομα, ούτως ώστε να μην κολλάει στη σχάρα μας. Μπορούμε να προσθέσουμε και λίγο κρεμμύδι να ψήνεται ταυτόχρονα. Και λίγο πριν να είναι έτοιμα τα μπιφτέκια, στο τελευταίο τους γύρισμα θα προσθέσουμε λίγο τυρί από πάνω να λιώσει. Σε αυτό το σημείο είναι καλό να βάλουμε και τα ψωμάκια μας να γίνουν τραγανά από μέσα, και αν θέλουμε να κάνουμε πιο σύντομη τη διαδικασία στο να λιώσει το τυρί, μπορούμε να κλείσουμε και το καπάκι και να κάνουμε την προετοιμασία μας. Μετά από λίγα λεπτά το ψωμάκι μας είναι έτοιμο και ξεκινάμε σιγά σιγά να στείνουμε. Βάζουμε την αγαπημένη μας σως στο κάτω μέρος. Στη συνέχεια θα προσθέσουμε μαρούλι, ντομάτα, και κάπου εδώ είναι η στιγμή να βάλουμε το μπιφτέκι μας. Βλέπουμε πως έχει λιώσει το τυρί πάρα πολύ ωραία πάνω. Θα βάλουμε και ένα καραμελωμένο κρεμμυδάκι, ψητό καλύτερα θα έλεγα, και από πάνω το ξεροψημένο μας καπάκι. Τόσο απλό. Απλό, αλλά πολύ νόστιμο. Δοκιμάστε αυτό το μπιφτέκι και θα με θυμηθείτε. Έχει μια πολύ ιδιαίτερη γεύση που του δίνει το κάρι και τα υπόλοιπα μπαχαρικά. Εάν κάνετε και το σωστό ψήσιμο, θα είναι πολύ ζουμερό και ωραίο. Ευχαριστούμε πολύ, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.